παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας Happy 3. Σήμερα θα σας δείξω με ένα πολύ απλό τρόπο πώς θα φτιάξετε αυτό το όμορφο βραχιόλι. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε 14 λαστιχάκια από ένα χρώμα της επιλογής σας, 14 από ένα άλλο και ένα C-clip. Θα χρειαστούμε το βελονάκι μας και λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστούμε και τα δάχτυλά μας. Θα πάρουμε και θα το τυλίξουμε γύρω από τα δάχτυλά μας έτσι. Μετά θα πάρουμε ένα άλλο λαστιχάκι και θα το βάλουμε από πάνω με τον ίδιο τρόπο. Μετά με το βελονάκι μας θα πάρουμε αυτό και θα το βγάλουμε έξω και το αφήσουμε να γίνει αυτό. Θα πάρουμε και την άλλη πλευρά και θα κάνουμε αυτό ώστε να δημιουργηθεί αυτό. Μετά θα πάρουμε ένα πράσινο λαστιχάκι και θα βάλουμε με τον ίδιο τρόπο ακριβώς στα δάχτυλά μας. Πάρουμε το βελονάκι μας, περάσουμε έτσι, τον ίδιο ακριβώς τον τρόπο και θα αρχίσει να δημιουργηθεί αυτό. Θα πάρουμε ένα μπλε λαστιχάκι, θα το βάλουμε με τον ίδιο τρόπο, πάρουμε το βελονάκι μας και θα το κάνουμε έτσι. Και βλέπουμε ότι σιγά σιγά δημιουργείται το βραχιόλι μας. Και τώρα συνεχίζουμε να το πλέκουμε και να το φτιάχνουμε. Άμα θέλουμε μπορούμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε με το βελονάκι με το χέρι. Δηλαδή θα βάλουμε εδώ έτσι το λαστιχάκι, πιάσουμε το λαστιχάκι με το χέρι μας και θα το αφήσουμε έτσι. Αυτός είναι ένας λίγο πιο εύκολος τρόπος για να το φτιάχνουμε. Θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο εγώ. Εσείς μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε, με όποιο χρώμα θέλετε και με όποιον τρόπο θέλετε. Συνεχίσω λοιπόν να βάζω τα λαστιχάκια έτσι και βλέπω ότι δημιουργείται σιγά σιγά ένα όμορφο βραχιολάκι. Θα το βάλω εδώ σιγά σιγά, πάει κάτω τώρα και θα τα πλέξω μέχρι να δω ότι τα λαστιχάκια είναι στο μέγεθος του χεριού μου ή του χεριού του άλλου που θέλω να φτιάξω ένα όμορφο βραχιόλι. Θα συνεχίσουμε. Ελπίζω να σας αρέσει πολύ αυτό το βραχιολάκι και ο τρόπος που το φτιάχνετε γιατί είναι πάρα πολύ εύκολος. Είναι και πολύ όμορφο. Συνεχίζουμε μέχρι να δούμε τι μου κάνει στο χέρι μου και εσείς άμα δεν σας κάνει μπορείτε να συνεχίσετε να το κάνετε πιο μεγάλο ή άμα σας είναι πολύ μικρό μπορείτε να το μεγαλώσετε, αλλά μπορείτε και άμα σας είναι μεγάλο να το μικρύνετε. Δηλαδή να το κάνετε λίγο πιο μικρό. Θα το κάνω τώρα στο μέγεθος του χεριού μου γιατί έχω μετρήσει ακριβώς τα λαστιχάκια. Συνήθως για το χέρι είναι 14 λαστιχάκια από εδώ και 14 από εδώ. Έτσι. Βλέπουμε ότι το βραχιόλι μας είναι αρκετά μικρή, οπότε μπορούμε να δοκιμάσουμε. Το βάλουμε στο χέρι μας. Έτσι το δοκιμάσουμε. Και βλέπω ότι θέλω λίγα ακόμα λαστιχάκια για να το συνεχίσω. Συνεχίζουμε λοιπόν. Βάλουμε το επόμενο χρώμα. Και αρχίζουμε να το τελειώνουμε και θα βάλουμε το επόμενο λαστιχάκι. Συνεχίζουμε λοιπόν να βάζουμε το πράσινο χρώμα και τώρα θα βάλουμε το τελευταίο μας λαστιχάκι. Έτσι, ώστε να μας γίνει αυτό. Παίρνουμε το βελονάκι μας, το βάζουμε μέσα σε αυτό, το παίρνουμε και κάνουμε και το ίδιο ακριβώς από την άλλη πλευρά ώστε να μας γίνει αυτό και να το έχουμε στο βελονάκι μας για το δάχτυλο. Θα πάρουμε τώρα ένα C-clip ή S-clip, θα τραβήξουμε λίγο έτσι το βελονάκι, θα βάλουμε μέσα στο δάχτυλό μας και θα βάλουμε έτσι τα δάχτυλά μας, έτσι. Θα πάρουμε το C-clip ή το S-clip, θα βάλουμε έτσι, ώστε να το πιάσει. Μετά θα πάμε από την άλλη πλευρά και θα πιάσουμε με το C-clip μας ή το S-clip μας την άλλη πλευρά. Βλέπω ότι το βραχιόλι μου κάνει και έχει πολύ ωραία χρώμα.
Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Γεια!